Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή και προσωπικά τον Κυριάκο για την ευκαιρία που μου έδωσε να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Θα σας μιλήσω σήμερα για ένα θέμα το οποίο αρκετά κρίσιμο, παραμένει συχνά αθέατο και αγγίζει τον πυρήνα της γυναικείας εμπειρίας και της ψυχικής υγείας της γυναίκας, αλλά και ολόκληρης της οικογένειας, που είναι η μεευτική βία, η οποία βρίσκεται κάτω από την ευρύτερη ομπρέλα της λεγόμενης γυναικολογικής βίας. Η εισήγησή μου πολύ σύντομα θα εστιάσει στη συστημική διάσταση του φαινομένου. Δεν είμαι εδώ για να μιλήσω ως θεραπεύτρια. Και τις βαθιές ψυχολογικές επιπτώσεις και κοινωνικές, καθώς και πολύ σύντομα τρόπους, προτάσεις που έχουν γίνει βεβαίως από άλλους κοινωνικούς επιστήμονες για την αντιμετώπιση της. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει αυτόν τον όρο, είναι πολύ τελευταία που ακούγεται. Δεν έχει αναγνωριστεί ως όρος, δεν έχει νομική μορφή σε καμία χώρα στον κόσμο και τελευταία γίνονται κάποιες προσπάθειες στην Ευρώπη, φυσικά ούτε και στη χώρα μας. Λυπάμαι που το λέω. Έτσι θα αλλάζω τις διαφάνειες, δεν ξέρω, δεν έχω άλλο. Ας πούμε έτσι. Λοιπόν, η μεευτική βία αναγνωρίζεται ως μια συνεχιζόμενη ανησυχία για τη δημόσια υγεία και αποτελεί μια μορφή συστημικής έμφυλης βίας. Ενώ η φροντίδα κατά τη γέννηση αναμένεται και πρέπει να καθοδηγείται από ανθρωποκεντρικές και ποιοτικές αρχές, η μεευτική βία εκδηλώνεται ως κακομεταχείριση, έλλειψη σεβασμού, σωματική ή λεκτική κακοποίηση και παροχή φροντίδας χωρίς συνένεση. Και εννοείται ότι όλες οι γυναίκες, σε συνέχεια όσων ακούστηκαν, είμαστε ευάλωτες σε αυτό. Μορφές που εκδηλώνεται. Εκδηλώνεται με πάρα πολλούς τρόπους, οι οποίοι και εδώ κανονικοποιούνται πάρα πολύ συχνά ως μέρος της ιατρικής ρουτίνας και αυτό ακριβώς το στοιχείο τους προσδίδει το χαρακτήρα του σιωπηλού ή και αόρατου τραύματος, αν θέλετε. Υπάρχει λοιπόν φυσική και παρεμβατική βία, πρόκειται για ιατρικές παρεμβάσεις και επεμβάσεις, όπως η ανέτεια καισαρική τομή. Μας έχει γίνει σύσταση πολλά χρόνια τώρα, ότι ξεπερνάμε κατά πολύ στην Ελλάδα τις καισαρικές γένες, τους φετετούς με καισαρική, σε σχέση με άλλες χώρες. Άλλες μη αναγκαίες πρακτικές είναι η επισιοτομή, η περινεοτομή, όπως και ο χειρισμός Κρίστελερ. Ελπίζω καμία γυναίκα εδώ να μην της έχει γίνει. Έχει απαγορευτεί, μπορεί να έχετε δει σε ταινίες. Είναι κατά τον τοκετό η πίεση, πολύ βίαιη πίεση στην κοιλιά της γυναίκας που γεννάει από τις ΜΕΕΣ. Υπάρχει η παραβίαση της αυτονομίας, όπως περιορισμοί στην ελευθερία κινήσεων. Για παράδειγμα, απαγορεύεται η ελεύθερη επιλογή θέσης κατά τον τοκετό και επιβάλλεται στη γυναίκα να είναι σε ύπτια θέση καθώς γεννάει. Υπάρχει το οράμα του συζύγου, δεν ξέρω και αυτό αν το έχετε ακούσει. Συνοδεύεται από πολύ ειρωνικά σχόλια του γιατρού προς το σύζυγο. Της έκανα και 1-2 οράματα παραπάνω για σένα. Πρακτική σωματικής κακοποίησης που συνοδεύεται και από λεκτική και συναισθηματική βία, παραβιάζοντας ξεκάθαρα την αυτοδιάθεση του σώματός της και όχι μόνο. Η έλλειψη συνένεσης, η κολπική εξέταση για παράδειγμα, η οποία είναι αχρίαστη πράξη μεευτικής βίας κατά τον τοκετό, όταν δεν υπάρχει ενημέρωση στη γυναίκα που γεννάει. Δουλεύοντας με γυναίκες οι οποίες στο γραφείο σε μένα έρχονται γιατί αντιμετωπίζουν θέματα είτε υπογονιμότητας ή και τραυματικού τοκετού ή περιγεννητικής απώλειας, πάρα πολύ συχνά, αλλά και όχι μόνο, και σε άλλες αφηγήσεις γυναικών, μπορεί και εσείς να το έχετε ακούσει ή βιώσει, καθώς γεννούσα, όποιος γιατρός έμπαινε μέσα στην αίθουσα, έκανε μια κολπική εξέταση, αλλιώς υπομένου βέβαια, χωρίς καν να έχω ερωτηθεί.
Υπάρχει ψυχολογική και λεκτική βία. Εκδηλώνεται και ψυχολογικά μέσω απάνθρωπης, υποτιμητικής ή αυταρχικής συμπεριφοράς από το προσωπικό υγείας. Υπάρχουν υποτιμητικά σχόλια. Η γυναίκα αντιμετωπίζεται με σαρκασμό ή της αρνούνται το δικαίωμα έκφρασης συναισθημάτων. Ενοχοποίηση της γυναίκας για κάποια εξέλιξη στον τοκετό και όχι μόνο γι' αυτό. Η γυναίκα ενοχοποιείται στον τομέα της αναπαραγωγικής υγείας για πάρα πολλά πράγματα. Όπως για παράδειγμα, εσύ φταίς που δεν μένεις έγκυος, γιατί είσαι πάρα πολύ αγχωμένη. Ξέρουμε από τη δεκαετία του 80 ότι δεν προκαλεί το άγχος η υπογονιμότητα, το αντίθετο συμβαίνει. Είναι το πιο εύκολο πράγμα να ενοχοποιήσεις μια γυναίκα και ό,τι της συμβαίνει που αφορά το σώμα της και την αναπαραγωγική της υγεία. Υπάρχει ψυχολογική χειραγώγηση, αποσκοπεί στη δημιουργία αμφιβολιών στη γυναίκα για την ίδια της την αντίληψη, για τη μνήμη της και τη λογική της. Η απόρριψη αιτημάτων, παραβλέπεται το δικαίωμα της γυναίκας να εκφράσει τις επιλογές της, για παράδειγμα να έχει ένα δικό της πλάνο τοκετού. Πάρα πολύ συχνό αυτό. Τελευταία μου έλεγε μία γυναίκα, είχαμε συζητήσει, είχε μιλήσει με τον γιατρό της, είχε συμφωνήσει με τον γιατρό της. Σε προηγούμενο τοκετό, όπου γεννούσε τον νεκρό μωρό της, την πυροδοτούσε το ρολόι που πολύ συχνά είναι απέναντι, στο μια αίθουσα τοκετού, και ζήτησε το πιο απλό πράγμα: θέλω να βγει αυτό το ρολόι όταν ήρθε η ώρα για να γεννήσει το επόμενο μωρό. Αυτό το ρολόι απέναντι δεν θέλω να το έχω και θέλω να βγει. Και αντιμετώπισε πάρα πολύ περιπεκτικά σχόλια, έφτασα στα άκρα, κόντευε να φύγει από την κλινική να πάει να γεννήσει αλλού, για να φύγει από μπροστά της ένα απλό ρολόι τη στιγμή που γεννούσε το μωρό της μετά από όση της έχει συμβεί. Παραμέληση ψυχοσυναισθηματικών αναγκών, όπως η έλλειψη συναισθηματικής επικύρωσης ή ανοιχτής επικοινωνίας, είναι δυστυχώς πολύ συχνά ψηλά γράμματα αυτά. Και θεσμική βία, πρακτικές που απομακρύνουν τη γυναίκα από το ρόλο της πρωταγωνίστριας της γέννας της, γίνεται αντικείμενο, πάβει να είναι υποκείμενο, μπορεί να απομακρυνθεί το νεογνώ, ανέτεια, όπως και η άρνηση συνοδού, το είδαμε πάρα πολύ συχνά τα 2 χρόνια της πανδημίας, σε κάποιες κλινικές από την πανδημία και μετά συνεχίστηκε ως πρακτική να υπάρχει. Για να περάσουμε σε άλλες επιπτώσεις, ψυχολογικές, συναισθηματικές, ενώ αναγνωρίζεται ως μείζον πρόβλημα της παγκόσμιας υγείας η νεευτική βία, αντίστοιχα όχι τόσο σε πρακτικό επίπεδο, γνωρίζουμε ότι αποτελεί παράγοντα κινδύνου για ανάπτυξη περιγεννητικού μετατραυματικού στρες στο πρώιμο στάδιο της ηλικίας με τρομερές συνέπειες για τη συνέχεια. Αναφέρεται σε μετατραυματικά συμπτώματα, το μετατραυματικό στρες στο περιγεννητικό, που προκύπτουν από γεγονότα που συμβαίνουν κατά την περιγεννητική περίοδο, την εγκυμοσύνη, τον τοκετό και τη λοχεία. Περιλαμβάνουν εφιάλτες, flashbacks, ευερεθιστότητα, ενοχή, προσπάθειες αποφυγής σκέψης ή συζήτησης για το δύσκολο γεγονός, συναισθήματα όπως φόβος, τρόμος, απελπισία ή αβοηθησία, ενώ εντείνονται και τα συναισθήματα ευαλωτότητας, ενοχής και απώλεια ελέγχου. Πολύ συχνά όλα αυτά, ενώ μπορεί να τα βλέπουμε, λέμε ότι είναι η νέα μητέρα που αγχώνεται και κάπου εκεί αποδίδονται όλα αυτά, ενώ δεν είναι απλά το άγχος μιας νέας μητέρας πάντα. Μιλάμε για απώλεια αξιοπρέπειας. Ο τραυματισμός δεν δημιουργείται μέσα μόνο από τις σωματικές απειλές, αλλά και από εμπειρίες κατωτερότητας, αναξιότητας, απώλειας αξιοπρέπειας ή απάνθρωπης μεταχείρισης. Η ντροπή έχει, αν δεν κάνω λάθος, περίπου 10 χρόνια που οι ψυχολόγοι ασχολούνται και με το συναίσθημα της ντροπής. Μπορεί να διαδραματίσει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και μαζί με την ενοχοποίηση συμβάλλει στη σιωπή που συντηρεί τη βία και μπορεί να απομακρύνει ακόμα και τη γυναίκα από την αναζήτηση επαγγελματικής βοήθειας, μιας και δεν αναγνωρίζεται
ως θύμα μιας τέτοιας συμπεριφοράς, μιας τέτοιας συνθήκης. Η επίδραση υπερηγεννητική, γνωρίζουμε ότι η ψυχική αυτή δυσφορία που προκύπτει επηρεάζει ολόκληρη εν τέλει την οικογένεια, τη σχέση με τον σύντροφο, την ερωτική του ζωή, την ψυχική υγεία ολόκληρη της οικογένειας, την υγεία της ίδιας της γυναίκας, πολύ συχνά μπορεί να παραβλέψει, να αποφύγει να πάει να κάνει εξετάσεις που αφορούν τη δικιά της υγεία, τεστ, παπ κτλ. Ακριβώς γιατί υπήρχε αυτό το τραύμα προηγουμένως. Μπορεί να αποφύγει ακόμα και την μια επόμενη εγκυμοσύνη, επειδή υπήρχε κάτι τέτοιο. Και κυρίως τη σύνδεση με το βρέφος. Ξέρουμε μια συναισθηματικά μη διαθέσιμη τραυματισμένη μητέρα, ότι αποτελεί πρόσθετο παράγοντα κινδύνου που επιβαρύνει μακροπρόθεσμα έναν άνθρωπο, την ανάπτυξη του παιδιού, το δεσμό με τη μητέρα. Και μέσα σε αυτό να αναφέρω, δεν έχω χρόνο, και το προλεκτικό τραύμα. Πολύ τελευταία μια γυναίκα μου έλεγε, 60 και χρονών, μετανάστες στην Αυστραλία οι γονείς της όταν γεννήθηκε. Ο γιατρός δεν προλάβαινε να έρθει, εκείνη ήταν έτοιμη να βγει, η μάνα της τη γεννούσε, και λίγο πριν αποφασίζουν μέχρι να φτάσει ο γιατρός να κάνουν στη μαμά της ολική νάρκωση. Αυτό που μου έλεγε στις αφηγήσεις της λοιπόν ήταν ότι πάντοτε ξέρω ότι ενώ έχω την τάση, έχω μια ορμή μάλλον για πάρα πολύ πρωτοποριακά πράγματα στη ζωή μου, πάντοτε κάτι τελευταία στιγμή με τραβάει πίσω. Είναι πολύ ενδιαφέρον το προληπτικό τραύμα, για όσους ενδιαφέρονται να το δείτε. Ευάλωτες ομάδες. Γνωρίζουμε ότι είναι, οι έρευνες αναφέρουν μαύρες γυναίκες, μουσουλμάνες γυναίκες, Ρωμά, ΛΟΑΤΚΙ άτομα, οι πολύ μικρές σε ηλικία γυναίκες, οι έφηβες, και οι μεγαλύτερες σε ηλικία γυναίκες που γεννούν. Συστημική πρόκληση. Η μευτική βία και η αντιμετώπιση της αποτελούν σημαντική συστημική πρόκληση, διότι ως φαινόμενο καταλαβαίνετε ότι έγκυται στη σύγκληση δύο διαρθρωτικών κρίσεων, της έμφυλης βίας και δομικές αδυναμίες του συστήματος υγείας. Σε ό,τι αφορά τη θεσμοθετημένη έμφυλη βία, ιστορικά η ιατρικοποίηση και η παθολογικοποίηση του γυναικείου σώματος έχει τις ρίζες της σε ένα πατριαρχικό μοντέλο, έχει περιορίσει την αυτονομία των γυναικών και ειδικά σε στιγμές ευαλωτότητας όπως ο τοκετός. Οι γυναίκες συχνά πάβουν να θεωρούνται υποκείμενα με δικαιώματα και μετατρέπονται σε αντικείμενα θεραπείας. Οι επαγγελματίες υγείας συχνά διαιωνίζουν, πολλές φορές ακούσια πρέπει να πούμε, αυτόν τον θεσμοθετημένο έλεγχο. Η βία δεν οφείλεται πάντα σε εσκεμμένη κακή πρόθεση, αλλά ενσωματώνεται στη δομή του ιατρικού συστήματος. Η υποστελέχωση, η έλλειψη πόρων, κατάρτισης, οι περιοριστικές πολιτικές δημιουργούν ένα στρεσογόνο περιβάλλον εργασίας που χρειάζεται να ακουστεί και αυτό, που προδιαθέτει τους παρόχους σε καταχρηστικές συμπεριφορές ή σε αυτοματοποιημένες διαδικασίες που ανθρωποποιούν τις γυναίκες. Παρά τη σοβαρότητα, το τραύμα παραμένει σιωπηλό. Η σιωπή συντηρείται από την κανονικοποίηση της υποταγής και του πόνου κατά τον τοκετό. Την κοινωνική πίεση και την αφήγηση που ενοχοποιεί τη γυναίκα, θα πρέπει να είσαι ευγνώμων που το παιδί σου είναι καλά. Τη δυσκολία των γυναικών να αναγνωρίσουν τις εμπειρίες τους ως πράξεις βίας, καθώς και τον κίνδυνο να χαρακτηριστούν ως αγνώμονες αν μιλήσουν. Την απουσία θεσμικής αναγνώρισης, σε καμία χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης η μευτική βία δεν έχει αναγνωριστεί νομικά ως μορφή έμφυλης βίας, κάτι που την καθιστά δύσκολη στην πρόσβαση στη δικαιοσύνη για τα θύματα αυτής της βίας. Πολύ σύντομα, η Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, πιο ειδική από μένα φαντάζομαι στη διημερίδα αυτή θα αναφερθούν. Είναι η Σύμβαση του Συμβουλίου της Ευρώπης και αποτελεί νομικό πλαίσιο για την πρόληψη και την καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών και της ενδοοικογενειακής βίας. Ψηφίστηκε το 2011, τέθηκε σε ισχύ το 2014. Η μευτική βία δεν αναφέρεται ρητά
πουθενά ως μία μορφή βίας που καλύπτεται από αυτή τη σύμβαση. Το Κοινοβούλιο της Καταλωνίας μόλις το 20 προσάρμοσε την νομοθεσία του για την καταπολέμηση της έμφυλης βίας με στόχο την επικαιροποίησή της σύμφωνα με τη Σύμβαση Κωνσταντινούπολης. Ενώ το 23 στη Γαλλία ξεκίνησε μια προσπάθεια για την ένταξη της μευτικής και γυναικολογικής βίας στη σύμβαση αυτή. Προοπτικές αλλαγής και αντιμετώπισης. Για να τερματιστεί η μευτική βία χρειάζεται πρώτα να κατονομαστεί και να οριστεί επίσημα. Απαιτούνται θεσμικές και πολιτικές παρεμβάσεις για την προστασία της αναπαραγωγικής υγείας της γυναίκας και της αξιοπρέπειας των γυναικών συνολικά. Χρειάζεται λοιπόν νομική αναγνώριση. Όπα, πήρα και καμία διαφάνεια. Ναι. Και το τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Συγγνώμη. Αναγνωρίζεται ως έννοια μερικότερη της λεγόμενης γυναικολογικής βίας. Συγγνώμη που σας πάω λίγο πίσω. Έρευνα και όποιος θέλει μπορώ να δώσω την σχετική βιβλιογραφία. Του 2017 διαπίστωσαν 40% των γυναικών που έκαναν επισιοτομή έδωσαν συγκατάθεση μόνο οι μισές. Δεν ερωτήθηκαν. Η περινεοτομή. Είναι η λεγόμενη ενώ γεννά, το ψαλίδισμα. Ναι. Μόνο οι μισές ερωτήθηκαν και έδωσαν συγκατάθεση. Έρευνα του 2021 σε δημόσιο νοσοκομείο διαπίστωσε και πάλι ότι σχεδόν το 40% των συμμετοχών έχει δεχθεί οποιασδήποτε μορφή μευτική βία, με τα ποσοστά να είναι υψηλότερα στις περιπτώσεις καισαρικής τομής. Συστάσεις του ΟΗΕ, αυτό που σας είπα λίγο πριν, η Επιτροπή για την Εξάλληψη των Διακρίσεων κατά των Γυναικών απίφθινε σύσταση στην Ελλάδα για να μειώσει τον αριθμό καισαρικών τομών χωρίς ιατρική αναγκαιότητα, ώστε να πλησιάσει τα ποσοστά του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Υπάρχει ανεπάρκεια νομικού πλαισίου. Το ζήτημα νομικά εντάσσεται στους προβληματισμούς της ένομης τάξης γύρω από την αστική ιατρική ευθύνη και την ιατρική αμέλεια. Το πλαίσιο αυτό παραμένει ανεπαρκές για να καλύψει την πράξη της μευτικής βίας, για να μην μιλήσουμε και για τη λεγόμενη συνταχνιακή αλληλοκάλυψη. Δεν κατηγορεί κανένας γιατρός, κανέναν άλλον, δεν υπάρχει περίπτωση να βρεις το δίκιο σου, να το πούμε πάρα πολύ απλά, εάν έχεις υποστεί τέτοιας μορφής βία και ίσως όχι μόνο τέτοιας. Για να επανέλθω λοιπόν, είναι αναγκαία η νομική αναγνώριση, χρειάζεται να ενισχυθεί το νομικό πλαίσιο για την καταπολέμηση κάθε μορφής έμφυλης βίας στη γυναικολογική και μευτική φροντίδα και θέσπιση των ελάχιστων προτύπων που εγγυώνται την ενημερωμένη συγκατάθεση. Οι γυναίκες δεν γνωρίζουν καν ότι χρειάζεται να δώσουν τη συγκατάθεση μετά από πλήρη ενημέρωση. Τα ισχύοντα νομικά μέσα, αστική ευθύνη που σας ανέφερα πιο μπροστά και η ιατρική αμέλεια, δεν καλύπτουν την ιδιαίτερη απαξία της έμφυλης πράξης. Η εκπαίδευση. Ένας πατέρας μου ανέφερε ένα ζευγάρι, είχαν χάσει το μωρό τους στη Γερμανία. Η τραυματική του στιγμή όμως δεν ήταν η στιγμή του τοκετού. Διαπίστωσαν το μωρό τους είναι νεκρό όταν πήγαν για το καρδιοτοκογράφημα λίγο πριν μπει να ξεκινήσει ο τοκετός η γυναίκα στη Γερμανία και μου λέει δεν περίμενα να είναι τόσο άνθρωποι οι Γερμανοί, γιατί είχαν μια εξαιρετική αντιμετώπιση κατά τον τοκετό και με στη φροντίδα της γυναίκας και του ζευγαριού μετά. Δεν περίμενα να είναι τόσο άνθρωποι. Όλοι μπορούμε να υποθέσουμε τι σημαίνει όταν δεν ξέρω τι είναι, ότι δεν είναι άνθρωποι αυτοί, είμαστε άνθρωποι εμείς, κάποιοι άλλοι είναι άνθρωποι. Δεν είναι ότι οι Γερμανοί ήταν άνθρωποι, ήταν ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν εκπαιδευμένοι. Λοιπόν, χρειάζεται να υπάρξει λοιπόν εκπαίδευση, προγράμματα για την πρόληψη της μευτικής βίας και την προώθηση της μητρικής φροντίδας με σεβασμό. Απαιτείται υποχρεωτική εκπαίδευση των επαγγελματιών υγείας σε βασικές αρχές επικοινωνίας με συναίσθηση και σεβασμό. Σχετικά με έμφυλες προκαταλήψεις, την ενημερωμένη συνένεση, την ψυχολογική υποστήριξη. Δεν γίνεται να περιμένουμε να είναι άνθρωποι. Τι σημαίνει να είναι άνθρωποι? Δεν κάνουμε λειτουργήμα, είμαστε υποχρεωμένοι σε μια πολύ υψηλής ποιότητας παροχή υπηρεσιών.
και χρειάζεται να είμαστε εκπαιδευμένοι γι' αυτό και δεν γίνεται να περιμένουμε να δούμε όπως μας μεγάλωσαν στο σπίτι μας, αν θα δείχνουμε σεβασμό, αν θα είμαστε άνθρωποι, δεν θα είμαστε, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα που χρειάζεται να κάνουμε για να προσεγγίσουμε με σεβασμό και φροντίδα αυτά τα περιστατικά. Είναι πολύ σημαντική η προώθηση της αυτονομίας, ενίσχυση πρακτικών ανθρωποκεντρικού τοκετού που σέβονται την αυτονομία της γυναίκας και την επιλογή με στόχο τη μείωση της υπεριατρικοποίησης και των αυτοματοποιημένων πράξεων. Το πλάνο τοκετού είναι κάτι που είναι πολύ σημαντικό να γίνεται, να είναι συμφωνημένο από πριν, αλλά να συμφωνείτε και επί τόπου οποιαδήποτε αλλαγή, αν το επιβάλλει η όποια εξέλιξη ιατρική και ανάγκη. Το κοινωνικό δίκτυο, επίσης, προκειμένου να φροντιστούν αυτές οι γυναίκες, αλλά και η άμεση επαφή δέρμα με δέρμα μετά το τοκετό μπορεί να είναι κάτι που να λειτουργήσει κατευναστικά και επουλωτικά σε μια γυναίκα που έχει πέσει θύμα της βίας. Επειδή σε εμάς τους θεραπευτές μας αρέσει να λέμε και να ακούμε, αλλά και να λέμε ιστορίες, θέλω να κλείσω με ένα κομμάτι από τον Προμηθέα Δεσμότη. Στον Προμηθέα Δεσμότη, όσοι έχετε δει την τραγωδία, θυμάστε, η βία και ο κράτος συνοδεύουν τον Προμηθέα στον ύφεστο αλυσοδεμένο για να τον πάει να τον συνοδεύσουν στα βράχια του Κάφκασου, να τον αλυσοδέσουν μάλλον εκεί, εκτελώντας την εντολή του βία. Από τους δύο μόνο ο κράτος μιλάει, η βία παραμένει σιωπηλή, αν και παρούσα σε όλη τη σκηνή. Η βία δεν εκφέρει σε όλο το έργο ούτε μία λέξη. Αυτή η σιωπή της βίας φυσικά δεν είναι τυχαία, βοηθά, αλλά βαθιά συμβολική. Η βία δεν χρειάζεται λόγο, γιατί η βία ενεργεί. Δρά στο πεδίο της επιβολής, εκεί όπου ο λόγος πάβει να λειτουργεί και ο άλλος σβήνει ως υποκείμενο. Η παρουσία της αρκεί ως σιωπηλή προϋπόθεση. Η τραγωδία μας διδάσκει ότι η βία δεν εκφράζεται μόνο μέσα από την πράξη, αλλά και μέσα από τη σιωπή που αυτή επιβάλλει και παράλληλα η σιωπή τη συντηρεί ως συνέπειά της. Μόνο όταν η σιωπή βρει φωνή, χώρο και σχέση, μπορεί να την εμπεριέξει με ασφάλεια, η βία πάβει να ορίζει το χώρο της εμπειρίας. Και τότε, εκεί που υπήρχε τραύμα, μπορεί να γεννηθεί σχέση, νόημα και τελικά θεραπεία. Και επειδή δεν θα μας άφηνε η μυθολογία ποτέ έτσι, θέλω να σας πω ότι η βία και ο κράτος είχαν επίσης αδέρφια τον Ζήλο και την Νίκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.